τον ειν προσφερόμενον σοι. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Σεβασμιότατε Πάτερ και Δέσποτα, Άγιοι Πατέρες, ευλογημένε του Θεού λαέ, ως της θέλει ο πίσω μου ελθύν, απαρνησάς το εαυτόν, αράτα των σταυρών αυτού και ακολουθεί το μη. Καλούμε από σήμερα να άρω των σταυρών τον βαρύ από τις αμαρτίες μου και να ανέβω τον Γολγοθά μαζί με τον Χριστό και να αναμένω την Ανάσταση της αιωνίου Βασιλείας του. Αυτή η στιγμή, η μοναδική και ανεπανάληπτος στη ζωή μου, η πεπληρωμένη Πνεύματος Αγίου, δεν προσφέρεται διατερικαλείς λόγους και ρητορικά σχήματα. Εν τούτοις, επιθυμώ απλά να ευχαριστήσω εκ βάθους καρδίας όλους εκείνους που με στήριξαν στη μέχρι τώρα πορεία της ιερατικής μου κλίσης. Από την αγαπημένη μου σύζυγο Σεβαστή, που δέχτηκε να σηκώσουμε μαζί το σταυρό, και τον πνευματικό μου πατέρα, πανουσιολογιότατο Αρχιμανδρίτη Ιερώνυμο Σχίζα, που υπήρξε και υπάρχει στο πλάι μου πάντοτε, ως βακτηρία επιστηρικτική και ράβδος παιδεύσεως. Έως όλους εσάς, κληρικούστε και λαϊκούς, που μοιράζεστε μαζί μου σήμερα τη χαρμολύπη μου. Ο πατέρας μου στέκεται εδώ και σκέφτεται αυτή την ιερή στιγμή ό,τι και εγώ. Πως η μητέρα μου, που πλέον βρίσκεται στους ουρανούς, θα έκλαιγε από τη χαρά τη μέρα τούτη. Τελευταίους άφησα αυτούς που έχω πρώτο στην καρδιά μου. Τον μακαριότατο Αρχιεπίσκοπο Αθηνών και πάσης Ελλάδος, Κύριον Ιερώνυμον, και τον σεβασμιότατον Μητροπολίτη Θηβών και Λεβαδίας, Κύριον Γεώργιο. Ο μακαριότατος, τόσα χρόνια πειμενάρχης αυτής της επαρχίας, δεν υπήρξε απλά ένας δεσπότης. Υπήρξε ένας ταπεινός άνθρωπος που βάδισε πιστά στα βήματα του Αρχιεπίμενα Χριστού και που με τη ζωή του ενέπνευσε πολλούς ανθρώπους να θελήσουν να ιερωθούν. Από την άλλη, ο πάλεποτε Άγιος καθηγούμενος της Ιεράς Μονής του Θείου Ποσίου Λουκά και νυν τιμενάρχης μας, ως δεύτερος Ιερώνυμος, ζούσε ταπεινά και ασκητικά μέσα στο μοναστήρι του. Κι όμως, το όνομά του ήταν γνωστό απ' άκρης άκρης στη Βιωτία και πολλοί από εμάς προστρέχαμε να πάρουμε την ευχή του και την ευλογία του. Σεβασμιότατε, σας παρακαλώ ταπεινά από εδώ και στο εξής να είστε στο πλάι μου και να καθοδηγείτε τα βήματά μου. Εγώ δεν είμαι μέγας θεολόγος και ιεράρχης όπως εσείς και χωρίς εσάς θα πέσω. Και μόνο με τη βοήθειά σας θα σηκωθώ. Και στα λάθη μου σας θερμοπαρακαλώ να με δέχεστε πίσω στην πατρική σας αγκαλιά ως τον άσο το Υιό. Και νυν Δέσποτα Άγιε, καιρός του ποιήσε το Κυρίο. Στρέφω καρδία και χείλη προς τον πολυέλαιο Θεό κράζω. Εάν γάρ και πορευθώ εν μέσω σκιάς θανάτου, ου μη φοβηθήσω με κακά, ότι σύ με τεμούει. Αμήν. Να έφεσαι για την κοινότητά μου, να έφεσαι για την Εκκλησία μας, να έφεσαι για τον Αρχιεπίσκοπό μας, για τον Πνευματικό σου, για τον πατέρα σου και η ευχή της μητέρας σου να σας συνοδεύει από εκεί ψηλά. Είσαστε λοιπόν στη χαρά του Κυρίου σου και διεικόνισέ τον με όλη τη ψυχή, με όλη την ύπαρξη, με όλη την αγάπη σου. Αμήν.